Και η ώρα για τον Γιάννη Μελισσάνη. Να δούμε το πρόγραμμά του. Αυτό το κόρασάλ του είναι φανταστικό στο κίνημα της προσπάθειας του. Η προσπάθειά του ήταν καλή. Αυτή η σειρά των γυμναστικών λεγόμενων ασκήσεων. Για άλλη διαγώνιος. Ένα ψηλό, πολύ ψηλό λαθάκι είναι εκεί. Όχι έξω. Μπράβο, ήταν πολύ καλός, εντυπωσιακός, μοναδικός αυτός ο Γιάννης Μελισσανίδης, ο Κασιόλας προπονητής του, που χειροκροτεί την προσπάθεια του μεγάλου αυτού αθλητή που είδαμε να εκτελεί το πρόγραμμά του. Τώρα περιμένουμε την βαθμολογία, η μαθολογία για τον Γιάννη Μελισσανίδη, που πάντα στους μεγάλους αγώνες ξέρει να αποδίδει το καλύτερο, πάντα στους μεγάλους αγώνες ξέρει να κάνει το καλύτερο και το έκανε εδώ, σε αυτό το τελικό. Για μας ήταν πάρα πολύ καλός. Περιμένουμε και την άποψη των κριτών. Βλέπετε αυτό το δεδομένο σάλτο και το κόντρα σάλτο με πυρουέτα καταπληκτικό που το κάνει μόνο ο Γιάννης Μελισσανίδης. Ξανά η προσπάθειά του και το ροντάτ, το βικ φλακ και ένα σουκάρα με κόντρα σάλτο που επίσης είναι καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Περιμένουμε την βαθμολογία. Η βαθμολογία είναι 9-6-37. 9-70 του βάλε ο Πορτορικανός. Για να δούμε πώς γίνεται.